Εντάξει, δεν ξέρω για κάποια παιδιά, θα μιλήσω για τον εαυτό μου. Εγώ μίλησα μέσα με τα παιδιά, τους είπα ότι είναι το τελευταίο μου παιχνίδι, τελευταία μου συμμετοχή. Τους ευχαρίστησα. Με πολλά παιδιά από εκεί πέρα έχουμε κατακτήσει, μάλλον έχουμε ζήσει απίστευτες στιγμές και νομίζω ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό. Δόξα τω Θεώ, ήμασταν τυχεροί που με το εθνόσημο καταφέραμε και φέραμε επιτυχίες. Είναι πολύ σημαντικό για έναν παίκτη ο οποίος αγωνίζεται στην εθνική να φέρνει επιτυχίες κιόλας, είναι το συναίσθημα είναι απίστευτο. Αλλά ό,τι καλό, κάθε κύκλος τελειώνει. Για μένα τελείωσε, είμαι πολύ ευτυχισμένος που το έζησα αυτό και συνεχίζουμε. Δημήτρη, με έχεις πιάσει απροετοίμαστο, είναι αλήθεια, γιατί δεν είχα εσένα στο μυαλό μου να σου πω την αλήθεια. Εντάξει, όπως είπα και πριν, κάποια πράγματα αρχίζουν και τελειώνουν. Για μένα τελείωσε εδώ πέρα. Είπα και πριν ότι είμαι πολύ ευτυχισμένος που έζησα αυτό το πράγμα εδώ πέρα. Επιτυχίες, αποτυχίες, αλλά νομίζω ότι το συναίσθημα εμένα υπερισχύει παραπάνω της επιτυχίας. Είμαι πολύ χαρούμενος που έζησα αυτές τις στιγμές με αυτήν την ομάδα και με πολλά παιδιά από εκεί πέρα. Βγουν έξω οι Γάλλοι να πιέσουν και να είναι πιο εύκολα τα πράγματα για την Κούδη Φώτσι. Φάουλ. Καλάθι μετράει. Εσείς. 7-6. Ποιος. Βάλ το αγόρι μου. Το βάλε. Διαμαντίδης ξανά, χωρίς άμυνα, δοκιμάζει για 3. Ναι, για το ελληνικό προσφέρασμα. 24-23. Πρέπει να πάρει. Επαναφορά στην εσωτερική για το Διαμαντίδη από τον Παπαλουκά. Συνεργασία των δυο τους. Κάτι ανάλογο με την επαναφορά νωρίτερα του Διαμαντίδη για το alley-oop του Φώτσι. Ακόμη. Διαμαντίδης. Πάει χαμηλά και θα φτάσει μέχρι. Διαμαντίδης. Το σου 3 πόντων. Καλάθι. 20-11 η διαφορά σε 9. Τιμωρία τους έχουν. Δεν θα βρήκαν σε άλλη θέση εισιτήρια. Όλα τα παιχνίδια είναι sold out άλλωστε. Ο Ζερόνιμο έβαλε το καλάθι προηγουμένως και έρχεται εδώ ο Διαμαντίδης να κυνηγήσει τη φάση. Διαμαντίδης για 3. Θυμία ανέβηκε η αμυντική πίεση. Εκεί άρχισαν τα πράγματα και τα θάματα. Διαμαντίδης τραβάει το κορμί του μέσα στην ρακέτα, γλιστράει. 46-36. Για πρώτη φορά η διαφορά σε διψήφιο νούμερο. Διαμαντίδης. Καρφώνει σαν σε προπόνηση πραγματικά. Ομάδα δεν τα βλέπουμε απόψε. Προσπαθεί ο Διαμαντίδης τώρα. Θα το καταφέρει επιτέλους. Θα πάει στο κάρφωμα για το 48-43. Ξυπνάει και ο Διαμαντίδης. Να χαθεί 2 φορές η μπάλα. Διαμαντίδης για 3 μέσα. Και 10-10. Πρέπει να περιορίζεται σε κάποια πολύ ποιοτικά λεπτά που έτσι κι αλλιώς μπορεί να τα δώσει. Είναι οι φίλοι του μπάσκετ το κλασικό ζон πρες 1-2-2. Εδώ το σουτ μακρινό του Διαμαντίδη που κάνει το δεύτερο του τρίποντο. Αν εμπεδώσει και την ισορροπία, τα πράγματα θα εξελιχθούν πάρα πολύ εύκολα. Εκπληκτική κίνηση σόου. Τα δευτερόλεπτα του ημιχρόνου που είναι όλα για την ελληνική ομάδα. Διαμαντίδης με αντίπαλο τον Μπρούτον. Με αντίπαλο τον Μπόγκουτ. Ο Παπαδόπουλος δεν έχει αντίπαλο εκεί, αλλά ο Διαμαντίδης προτιμάει και καλά κάνει για 3. Πλάρι. Θα δώσει το Ζήση, γύρισε η μπάλα. Διαμαντίδης από τη γωνία για 3 μέσα. Μπορεί να το ξέρει. 6 δευτερόλεπτα ακόμη. Διαμαντίδης με το Μασάδο περνάει προς τα μέσα. Θα πετάξει την μπάλα. Ίσως να μην το ήθελε αυτό. Δεν ξέρω. Όπως το κοίταζε, νόμιζα ότι είναι σαν το Ματεράτσι. Απέναντι του ήταν έτοιμος να το κουτουρίσει. Διαμαντίδης μέσα. Δίνει την απάντηση. Πάνω στον οποίο βρίσκονται τα ραντάρ του NBA εδώ και κάπως χρόνια. Διαμαντίδης για 3. Δεν έχουν καλές σχέσεις. Εδώ και πολλά χρόνια από τότε που οι Ιαπωνέζοι. Νισματολόπος, Διαμαντίδης θα νικήσει κατά κράτος τον αντίπαλό του για το 36 επίπεδο. Ο μικρός, για να δούμε τι θα καταφέρει στη συνέχεια. Διαμαντίδης μπροστά στο Γιάο και το εύκολο καλάθι από τον 10 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη της ελληνικής επίθεσης. Διαμαντίδης με σταυρωτές τρίπλες απέναντι στον Ζελαμπάλ. Στα 3 δευτερόλεπτα σουτάρει για 3 μέσα. Έχει πάρει το κολλάι τον Γάλλο 6-25 ο Διαμούλης. Πρέπει να βρει παίκτη. Διαμαντίδης από τα 7,5 σουτάρει μέσα. 34 στα 3 τρίποτα για να δούμε εδώ. Διαμαντίδης μαρκάται από τον Ζανό, ο οποίος δεν του κάνει φάουλ βέβαια. Σηκώνεται, σουτάρει περίπου από τη θέση που σουτάρει πέρσι στο Βελιγράδι, αλλά λίγο πιο μακριά. Τι είπες, δεν επαναλαμβάνεται η ιστορία. Μάλλον για την Ελλάδα επαναλαμβάνεται και κάνουμε γρήγορα βήματα μπροστά για να πάμε. Η μπάλα για τον Παπαλουκά που σουτάρει για 3. Χαμηλό σουτ. Για να αποστάρουν στην επίθεση. Διαμαντίδης για 3 σουτάρει, μέσα και αυτό. Διαμαντίδης με αυτό κάνει το 48-33. Ζελαμπάλ, Μποκολό για 3. Τάπα από το Διαμαντίδη. Τάπα με χέρια κουπιά. Ο playmaker από την Καστοριά. Ο άσος του Παναθηναϊκού και της εθνικής ομάδας. Απορώ γιατί δεν τον παίρνουν στο NBA. Για να μην στεναχωρηθούν οι άνθρωποι του Παναθηναϊκού. Η τάπα του ξανά για τον ευθυδιασμό. Διαμαντίδης τον έχει. Ναι.
28-30. Βγαίνει ο Διαμαντίδης σου 3 πόντων. Ναι! 33-30. Και θα μας αναγκάσει και εμάς, εκτός αν κλείσουν πάρα πολλοί άμυνες. Για να δούμε. 47-41. Διαμαντίδης. 9 δευτερόλεπτα ακόμα. Διαφορά είναι σε 9 για την εθνική. Διαμαντίδης. Θα το πάει μέχρι το τέλος. Για 3. 62-50. Διαμαντίδης, ο Χιμένεθ είναι πάνω του. Σταυρωτές τρίπλες, περνάει μόνος του με το καλάθι. Να το πρώτο καλάθι για την ελληνική ομάδα. Καλό ποδαρικό για την εθνική. Δημήτρη, ασφαλώς ολοκληρώνει την πορεία σου στην εθνική. Ποιες στιγμές είναι αυτές που κρατάς, ποιες έχεις στο μυαλό σου? Γιατί να σου πω την αλήθεια, το τρίποδο μέσα στο Βελιγράδι έχει σημαδέψει και τη δική μας ζωή. Ναι, αλλά το ότι κατακτήσαμε ένα πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα με την εθνική ομάδα είναι πολύ σημαντικό. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι χαρά παίρνουμε εμείς και σίγουρα τι χαρά παίρνει ο κόσμος. Άρα είναι πολύ σημαντικό το ότι κατακτήσαμε το πανευρωπαϊκό με την εθνική ομάδα. Στην επόμενη χρονιά κατακτήσαμε δεύτερη θέση στον κόσμο. Μετά συνεχίσαμε με τέταρτη και πέμπτη και τα παιδιά πέρυσι. Κερδίσατε τις Ηνωμένες Πολιτείες. Κερδίσαμε τις Ηνωμένες Πολιτείες και τα παιδιά NBA πέρυσι. στους σταθμένους. Εντάξει, σίγουρα. Πολλές στιγμές μπορούμε να βρούμε, αλλά και οι στιγμές που με τα παιδιά, οι στεναχώριες, οι χαρές, όλα αυτά είναι μέσα στο πρόγραμμα. Και όλα αυτά τα ζεις με τους συμπαίκτες σου. Διαμαντίδης χωρίς άμυνα από την κορφή της ρακέτας, 1 στα 4 τρίποντα. Το πρώτο εύστοχο τρίποντο του Δημήτρη. Διαμαντίδης, νέο σου 3 πόντων, 2 στα 8. Ρολόι παίζουμε, μετράμε στον Κινέζων. Διαμαντίδης από την άλλη πλευρά τώρα, 3 στα 9. Διαμαντίδης θα δοκιμάσει σου 3 πόντων, πάλι χωρίς άμυνα, αυτό είναι μέσα. 47-45. Βρίσκει ο Ζήσης, Διαμαντίδης το lay-up, μπροστά η Ελλάδα, 52-51. Αυτό είναι, 5 και 10 πριν από το τέλος της περίοδου. Διαμαντίδης και Ζήσης δείχνουν το σπανούλι, γιατί αυτό... Ράσαμε, αλλά δεν μπορούμε να κρατήσουμε εύκολα το προβάδισμα. Διαμαντίδης ποστάρει το Χουέρτας. Διαμαντίδης, σουτ εκτός ισορροπίας, εύστοχο. 54-53 το Δημήτρη. Την μπάλα ο Βουγιούκας προτίμησε τα σίγουρα χέρια του Διαμαντίδη. Αυτός πάει σε διείσδυση μέχρι το lay-up. Νικάει εύκολα στα πόδια. Προσπερνάει εύκολα τον... Πόντο. Και είναι εύστοχο. Είναι το 5-4. Με το πρώτο. Πείτε τελευταίο δευτερόλεπτο. Δύσκολο Διαμαντίδης. Ξανά στο Διαμαντίδη. Νέο σου 3 πόντων. Τώρα είναι εύστοχος. 55-50. Μπράβο. Μια Διαμαντίδης χωρίς άμυνα από τη γωνία για 3. 33-16. Κοράρι Διαμαντίδης στον ευθυνδιασμό. Διαμαντίδης με το Φερνάντες. Διαμαντίδης πήρε σκηνά από το Φώτσι μέχρι το lay-up. Ναι, 4-0. Ένα καλάθι από το Ζήση και ένα από το Διαμαντίδη βάζουν την Ελλάδα. Άλλαξε με το Φώτσι. Ο Φερνάντες είναι μπροστά του. Του δίνει σκηνό Μπουρούσης. Διαμαντίδης, ξανά ο Μπουρούσης τον βοηθάει. Μπροστά στο Μαρκαζόλ. Διαμαντίδης για 3. Ναι, ναι. Αυτός είναι ο πραγματικός Διαμαντίδης. Διαμαντίδης για 3. Μέσα. 41 όλα. Συγγνώμη. Σας τα αφήναν όταν έπαιζες εσύ αυτά τα τάκλιν. Από την άλλη γωνία η προσποίηση. Το σουτ για 3. Είναι καλό. Είναι καλό. 47-43 από έναν μεγάλο Διαμαντίδη. Διαμαντίδης δοκιμάζει για 3. Μέσα. 54-52 από έναν